Κεφάλαιο συχνότητες. Ο ήχος ταξιδεύει με κάποια συχνότητα, δηλαδή με υψηλές συχνότητες ή χαμηλές συχνότητες. Τις συχνότητες τις μετράμε σε kHz. Οι υψηλές συχνότητες, πρακτικά, εμάς αυτό που μας ενδιαφέρει, είναι ότι έχουν καλή ανάλυση, αλλά δεν ταξιδεύουν βαθιά. Οι χαμηλές συχνότητες δεν έχουν τόσο καλή ανάλυση, αλλά ταξιδεύουν βαθύτερα. Για να κατασταλάξουμε ποιες θα χρησιμοποιήσουμε, ο άνθρωπος είπε ότι θα χρησιμοποιήσουμε τη 200 συχνότητα, βέβαια αυτό ήρθε μετά από πολλές μετρήσεις και πολλές έρευνες. Η 200 συχνότητα είναι για το ψάρεμά μας κατάλληλη για να έχουμε καλή ανάλυση του βυθού και καλή ανάλυση των στόχων, και η 50 είναι για να πηγαίνουμε βαθύτερα, όχι με τόσο καλή ανάλυση, αλλά για να μπορούμε να δούμε σε μεγάλα βάθη. Από εκεί και πέρα υπάρχουν διάφορες συχνότητες, όπως είναι 28, όπως είναι 32, όπως είναι 15 συχνότητα, 15 όπως λέμε στην κοινή γλώσσα μας, στην ψαρευτική, που από εκεί και πέρα αυτές χρησιμοποιούνται για εξειδικευμένους σκοπούς, δηλαδή μεγάλα αλλιευτικά σκάφη ή ερευνητικά σκάφη. Ανάλογα με τη συχνότητα που χρησιμοποιούμε, εκπέμπουμε τον ήχο υπό κάποια γωνία, δηλαδή ένα πράγμα σαν χωνή που το ονομάζουμε κόνος. Ανάλογα με το άνοιγμα αυτού του κόνου, όσο πηγαίνει βαθύτερα ανοίγει, ανάλογα με το άνοιγμα αυτού του κόνου έχουμε και την ανάλυση στο βυθόμετρό μας. Άρα λοιπόν, σαν παράδειγμα, πολύ απλό για να έχουμε εμείς στο μυαλό μας και να καταλαβαίνουμε τι γίνεται, όταν είναι στενή η συχνότητα μπορεί και χτυπάει και χτενίζει, όπως λέμε στη γλώσσα μας, το βυθό, δηλαδή έχοντας μια κοιλότητα ή δύο μονόπετρα μπορούμε να τα χτυπήσουμε με στενές δέσμες και να τα γράψουμε στην οθόνη μας όπως ακριβώς είναι, ενώ αν έχουμε μια φαρδιά συχνότητα θα τα καλύπτουμε αυτά μεταξύ τους, δηλαδή δύο ίδια μονόπετρα θα τα χτυπήσουμε όλα μαζί, θα μας τα φέρει όλα μαζί στην οθόνη και δεν θα καταλάβουμε αν υπάρχουν δύο και θα μας τα δείξει σαν ένα. Το ίδιο είναι όταν έχουμε διάφορα κυλώματα, δηλαδή στα κυλώματα μπορεί η στενή δέσμη να μπαίνει μέσα στα κυλώματα αυτά και να τα έχουμε στην οθόνη μας. Ενώ αν έχουμε τα μικρές σχισμές, όπως λέμε στο ψάρεμα, ή χαράκια, όταν έχουμε φαρδιά δέσμη δεν θα μπορέσουμε ποτέ να τα δούμε, γιατί πολύ απλά δεν χωράει να μπει μέσα και να μας φέρει αυτό που θέλουμε εμείς, την ανάλυση που πραγματικά αναζητάμε, γιατί μέσα στα χαράκια είναι και τα ψάρια, έτσι, αυτό μην ξεχνάτε. Πάμε να δώσουμε δύο παραδείγματα για να καταλάβουμε τι θέλουμε εμείς να πάρουμε από τις συχνότητες. Δηλαδή, όταν θέλουμε να ψάξουμε ένα χώρο, να δούμε αν έχει ψάρια, αν έχει κάτι ενδιαφέρον, χρησιμοποιούμε φαρδιά συχνότητα. Ασχέτως αν η φαρδιά είναι για να πάμε βαθύτερα, δηλαδή η 50 συχνότητα. Οπότε έχουμε φαρδιά δέσμη, σκανάρουμε μεγαλύτερο εύρος από τον πυθμένα. Αν θέλουμε να δούμε λεπτομέρεια, βάζουμε την υψηλή συχνότητα που έχει στενή δέσμη για να δούμε λεπτομέρεια στο ανάγλυφο του βυθού. Και εννοείται θα δούμε καλύτερα και τα ψάρια. Παραδείγματος χάρη, αν ξέρουμε ότι ο τόπος έχει κάποια χαράκια και θέλουμε να ψάξουμε κάποιο χαράκι, θα χρησιμοποιήσουμε στενή δέσμη για να έχουμε μια καλή χαρτογράφηση. Αν θέλουμε να δούμε αν υπάρχει στην περιοχή μας ένα μονόπετρο ή ένα ναυάγιο, θα βάλουμε τη φαρδιά δέσμη. Ή φαρδιά δέσμη για να δούμε αν ο τόπος κρατάει ψάρια γενικότερα. Αυτά όσο αφορά τις συχνότητες σε ένα πρώτο επίπεδο. Συνεχίζουμε στα επόμενα επεισόδια με μεγαλύτερη ανάλυση.
Ακροτηριασμός. Σήμερα θα αναφερθούμε σε ένα μεγάλο θέμα όπως έχει να κάνει ο ακροτηριασμός. Είτε είναι ολικός είτε είναι μερικός. Αυτό που κινδυνεύει περισσότερο είναι το ίδιο μας το άτομο. Διότι χάνει, έχει μεγάλη απώλεια αίματος και φυσικά μπορεί να έρθει σοκ ή ακόμα και μόλυνση. Αυτό λοιπόν που θέλουμε, τα απαραίτητα εργαλεία μας είναι απλά. Θέλουμε μία γάζα αποστηρωμένη, ίσως και περισσότερες, σίγουρα θα χρειαστούν περισσότερες γάζες. Όπως επίσης και αν όντως κινδυνεύει η ζωή του, θα πρέπει να μπούμε σε μια καινούρια μέθοδος η οποία λέγεται τουρνικέ. Πάμε να δούμε σε περίπτωση μιας απλής αιμορραγίας. Αυτό που προέχει είναι να σταματήσουμε το αίμα. Άρα θα πρέπει να πάρουμε γάζες αποστηρωμένες ή ένα καθαρό πανί, να το φέρουμε ακριβώς πάνω από το τραύμα του θύματος και να πιέσουμε έτσι ώστε να σταματήσουμε το αίμα, τη ροή του αίματος. Αν αυτή η γάζα ποτίσει, δεν τη βγάζουμε για να βάλουμε άλλη, αλλά πάνω από αυτή βάζουμε αμέσως στην επόμενη και συνεχίζουμε την πίεση. Σε περίπτωση ακροτηριασμού φυσικά θα υπάρχει μεγάλη απώλεια αίματος. Εκεί, αν ο άνθρωπος χάσει 1 λίτρο αίμα, τότε έρχεται το φαινόμενο της καταπληξίας. Τι σημαίνει αυτό? Με απλά λόγια. Η καρδιά δεν μπορεί εύκολα να στείλει αίμα στα υπόλοιπα μας όργανα, άρα και οξυγόνο, διότι το οξυγόνο μεταφέρεται μέσα από το αίμα. Άρα αυτός ο άνθρωπος θα αρχίσει να ζαλίζεται και σίγουρα κινδυνεύει η ζωή του. Προέχει λοιπόν να σταματήσουμε αμέσως την αιμορραγία. Τι πρέπει να κάνουμε σε αυτή την περίπτωση? Πάλι παίρνουμε γάζες, τις οποίες τις βάζουμε ακριβώς πάνω στο τραύμα του θύματος. Πιέζουμε. Θα πρέπει να πιέσουμε πάνω από 10 λεπτά. Ξανά ποτίζει, ξαναβάλουμε άλλη γάζα. Σε περίπτωση λοιπόν που μετά τα 10 λεπτά δεν σταματήσει η αιμορραγία, θα πρέπει να περάσουμε σε μια δεύτερη μέθοδος, η οποία λέγεται τουρνικέ και τη χρησιμοποιούμε μόνο σε περίπτωση που το άτομο αυτό κινδυνεύει η ζωή του. Πάμε να δούμε τι είναι αυτή η μέθοδος του τουρνικέ και τι εξοπλισμό θα πρέπει να έχουμε μαζί μας. Πρώτον και κύριο, ποτέ δεν πιάνουμε κάποιον χωρίς γάντια. Άρα πάντα θα πρέπει να φοράμε γάντια μιας χρήσεως. Δεύτερον, εάν υπάρχει σοβαρή αιμορραγία, που σίγουρα σε έναν ακροτηριασμό θα υπάρξει, αν έχουμε χτυπήσει αρτηρία, ενδέχεται η αρτηρία αυτή να πετάει αίμα. Άρα, αν έχετε δει και τους χειρούργους, πάντα φοράνε μέσα στο χειρουργείο γυαλιά. Γιατί το μάτι μας ουσιαστικά είναι μια ανοιχτή πληγή. Αν πέσει αίμα πάνω στο μάτι μας και υπάρχει και είναι μολυσμένος αυτός ο άνθρωπος, είτε με υπατήτηδα είτε με AIDS, από εκεί θα μολυθούμε κι εμείς. Πάντα λοιπόν σε μια αιμορραγία φοράμε γυαλιά. Κατά δεύτερο κύριο, φέρνουμε τη γάζα μας και φυσικά θα χρειαστούμε ένα ξύλο, ένα στυλό, κάτι το οποίο θα κάνουμε μία βρύση. Θα στρίψουμε λοιπόν τη γάζα έτσι ώστε να κλείσουμε τη ροή του αίματος. Πάμε λοιπόν πάνω κάτω να δούμε πώς ακριβώς γίνεται. Ανοίγουμε τη γάζα. Εάν το τραύμα μας είναι περίπου στην περιοχή εδώ του βραχίωνα, τότε εμείς θα πρέπει να βάλουμε τη γάζα μας και να του δημιουργήσουμε μία πίεση, σοβαρή πίεση, μεταξύ πληγής και καρδιάς. Ποτέ δεν βάζουμε τη γάζα πάνω στην πληγή, σε αυτή την περίπτωση, στη μέθοδο του τουρνικέ. Βάζουμε λοιπόν τη γάζα μας πιο ψηλά από την καρδιά, πάνω λοιπόν από την πληγή. Εδώ λοιπόν είναι που θα βάλουμε το ξύλο μας. Βάζουμε λοιπόν το ξυλεράκι εδώ, το δένουμε. Και φυσικά το υπόλοιπο που εξέχει θα το χρησιμοποιήσουμε για μετά. Τι κάνουμε λοιπόν σε αυτή την περίπτωση? Θέλουμε να σταματήσουμε τη ροή του αίματος. Στο ξύλο λοιπόν εδώ θα αρχίζουμε να στρίβουμε το ξύλο μας όσο μπορούμε περισσότερο. Φυσικά αυτό θα πονάει. Το θύμα μας θα πονάει, αλλά πρέπει να του επισημάνουμε ότι είναι πάρα πολύ σοβαρό έτσι ώστε να το προστατέψουμε από το να μην χάσει τη ζωή του. Μόλις λοιπόν στρίψουμε το ξύλο, θα σταματήσει ενδεχομένως η μεγάλη ροή του αίματος. Εδώ, αν το αφήσουμε ελεύθερο, το ξύλο θα αρχίσει να γυρνάει μόνο του, άρα θα πρέπει κάπως να το σταθεροποιήσουμε. Το υπόλοιπο λοιπόν κομμάτι της γάζας θα σταθεροποιήσουμε το ξύλο μας. Απαραίτητη προϋπόθεση, επειδή το θύμα μας εδώ θα αρχίσει να ζαλίζεται και επειδή συνήθως σε μια αιμορραγία θα πρέπει να ανυψώσουμε τα άκρα, θα πρέπει το θύμα μας να είναι ξαπλωμένο όσο μπορούμε, ξαπλωμένο με το άκρος το οποίο έχει πρόβλημα ψηλά. Είτε είναι πόδι είτε είναι χέρι. Από εκεί και πέρα, με το που κάνουμε την κίνηση αυτή,
πάνω στη γάζα ή σε ένα σημείο εδώ στο χέρι θα πρέπει να αναγράψουμε την ακριβή ώρα την οποία κάναμε τη μέθοδο αυτή. Έτσι ώστε όταν θα πάει στο νοσοκομείο, οι γιατροί οι οποίοι θα βγάλουν πλέον αυτή τη μέθοδο θα ξέρουν τι ώρα ακριβώς έχουμε σφίξει, έχουμε κόψει τη ροή του αίματος. Μέσα σε μισή ώρα το πολύ θα πρέπει να έχει φύγει στο νοσοκομείο. Αν εμείς σε μισή ώρα δεν έχουμε πάει στο νοσοκομείο, θα πρέπει περίπου στα 15 με 20 λεπτά να ξεσφίξουμε ελάχιστα το ξύλο, έτσι ώστε να έρθει μια ροή ελαφριά, αλλά ποτέ τελείως. Το ξύλο αυτό και τη γάζα βγαίνει μόνο στο νοσοκομείο. Έτσι λοιπόν μπορούμε να προστατέψουμε τον άνθρωπο αυτόν από το να χάσει τη ζωή του. Έχοντας μιλήσει για τους δύο από τους τρεις τρόπους εξίσωσης με εμφύσιση αέρα στις ευσταχιανές σάλπιγγες, ήρθε η ώρα να γνωρίσουμε και τον τρίτο. Η μέθοδος λοιπόν Toynbee έχει περιγραφεί από τον Joseph Toynbee στα 1853 και τι περιλαμβάνει αυτή. Πάλι κλείνω τα ρουθούνια μου με δείκτη και αντίχειρα, αλλά αυτή τη φορά ούτε εκπνέω αέρα από τους πνεύμονές μου, ούτε μετακινώ το λάριγκά μου σαν πιστόνι. Κλείνω με δείκτη και αντίχειρα τη μύτη και καταπίνω. Κάνω λοιπόν μια καταποτική κίνηση. Αν δοκιμάσετε λοιπόν αυτή τη συγκεκριμένη μέθοδο, θα δείτε ότι καταπίνοντας ενώ έχουμε κλειστεί τη μύτη, ακούγεται ο θόρυβος από τα δύο στόμια των ευσταχιανών σαλπίγκων, τα οποία ανοίγουν μαζί ταυτόχρονα την ώρα της κατάπαυσης.